Η ProLat είναι μια ελληνική εταιρεία που παράγει και τροφοδοτεί με φυσικές πρώτες ύλες βιομηχανίες στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, ενώ παράλληλα παρασκευάζει εξειδικευμένα οικολογικά κονιάματα και βιοκλιματικά προϊόντα, τα οποία απευθύνονται τόσο σε επαγγελματίες αρχιτέκτονες και μηχανικούς, όσο βέβαια και σε ιδιώτες. Τα προϊόντα αυτά είναι κυρίως ο έχρωμος οβάς, το κουρασάνι, ο έχρωμος αρμός πέτρας, το σταθεροποιημένο κεραμικό δάπεδο, το χαλαζιακό ψηφιδωτό και βέβαια η πατητή τσιμεντοκονία. Όσον αφορά στην παραγωγή των προϊόντων αυτών στο εργοστάσιό μας, η σωστή επιλογή και ανάμειξη των προϊόντων και των πρώτων υλών μας δίνει τη δυνατότητα να διατηρήσουμε σε υψηλά, σταθερά επίπεδα την ποιότητα και τα χαρακτηριστικά του τελικού προϊόντος, όπως για παράδειγμα το χρώμα του. Αλλά έχουμε και το πλεονέκτημα της επανάληψης της ίδιας παραγωγής ακόμα και μετά από χρόνια. Παράλληλα, έχοντας τη δική μας παραγωγική διαδικασία το δικό μας εργοστάσιο, μας δίνει τη δυνατότητα να διαφοροποιούμε το προϊόν ανάλογα με τις απαιτήσεις του εκάστοτε έργου των πελατών μας. Όσον αφορά τώρα στην πατητή τσιμεντοκονία, είναι ένα υλικό πολύ ενισχυμένο, ιδανικό για εφαρμογές μέγιστου ύψους και πάχους 3-4 χιλιοστά. Προσφέρει υψηλό αισθητικό αποτέλεσμα και παρέχει απόλυτη σαγανότητα σε κάθε επιφάνεια. Τοποθετείται σε εξωτερικούς και εσωτερικούς χώρους, όπως για παράδειγμα σε τοίχους και σε δάπεδα. Η τελική επιφάνεια της πατητής τσιμεντοκονίας είναι λία, χωρίς ρηγματώσεις και τριχοειδή και βεβαίως είναι εντελώς αδιάβολη. Η εφαρμογή της πατητής τσιμεντοκονίας σε τοίχο προϋποθέτει μια κατάλληλα προετοιμασμένη επιφάνεια. Η επιφάνεια αυτή μπορεί να είναι γυψοσανίδα, τσιμεντοσανίδα με το επίκρισμά της, υπάρχοντα πλακάκια ή σοβατισμένος τοίχος με το ψηλό χέρι. Για να προετοιμάσουμε το υπόστρωμα, αν είναι σοβάς, λιένουμε την επιφάνεια με πατόχαρτο, ενώ αν είναι γυψοσανίδα, στοκάρουμε τις γάζες και τις βίδες. Τέλος, καθαρίζουμε καλά την επιφάνεια και εφαρμόζουμε ένα οικοδομικό αστάρι για περισσότερη καθαριότητα. Το υπόστρωμα θα πρέπει να είναι στατικά επαρκές και απαλλαγμένο από σκόνες, λάδια ή σαθρά υλικά. Στη συνέχεια, επιλέγουμε τον κωδικό χρώματος της πατητής τσιμεντοκονίας που θέλουμε και αναμειγνύουμε τη σκόνη μέσα στο δοχείο με νερό. Αναδεύουμε το μείγμα μέχρι να προκύψει μια λεπτόρευστη μάζα χωρίς βόλους. Μόλις ετοιμάσουμε το υλικό, το εφαρμόζουμε στην επιφάνεια που επιθυμούμε με σπάτουλα. Αφού στεγνώσει καλά το πρώτο χέρι, εφαρμόζουμε και το δεύτερο χέρι, κατά το οποίο πατάμε και λιένουμε την επιφάνεια με τη σπάτουλα. Όλες οι παραπάνω εργασίες γίνονται την ίδια μέρα. Μετά από 2 ή 3 ημέρες, εφόσον έχει στεγνώσει πλήρως η τσιμεντοκονία, λιένουμε προσεκτικά τις ατέλειες με ψηλό γυαλόχαρτο. Στη συνέχεια, εφαρμόζουμε με ρολό το αστάρι και το βερνίκι της ProLat με βάση τις οδηγίες που βρίσκονται πάνω στα δοχεία. Η επάλυψη της τσιμεντοκονίας με το ειδικό βερνίκι προστατεύει πλήρως την επιφάνεια από λάδια, ρήπους ή στίγματα. Η πατητή τσιμεντοκονία δαπέδου εφαρμόζεται σε λία επιφάνεια από άμμο και τσιμέντο, σε πλακάκι ή και σε μοσαϊκό. Στο δοχείο της πατητής τσιμεντοκονίας που περιέχει το υλικό Α για δάπεδο, προσθέτουμε νερό και ανακατεύουμε μέχρι να προκύψει μια λεπτόρευστη μάζα. Μετά το τέλος της ανάδευσης και με τη χρήση σπάτουλας, καλύπτουμε την επιφάνεια με το υλικό δαπέδου Α, ενώ ταυτόχρονα τοποθετούμε το πλέγμα της ProLat. Την ίδια μέρα, και αφού έχει στεγνώσει το πρώτο χέρι, εφαρμόζουμε και δεύτερο χέρι με το ίδιο υλικό μέχρι να καλυφθεί πλήρως το πλέγμα. Την επόμενη μέρα εφαρμόζουμε το υλικό Β της πατητής τσιμεντοκονίας με τον κωδικό χρώματος που έχουμε επιλέξει. Στο δοχείο που περιέχει το υλικό Β για δάπεδο προσθέτουμε νερό και ανακατεύουμε μέχρι να προκύψει μια λεπτόρευστη μάζα. Η τελική λεπτή στρώση του δαπέδου αποτελείται από 2 χέρια υλικού Β.
Για καλύτερο τελικό αποτέλεσμα, στο δεύτερο χέρι πατάμε και λιένουμε προσεκτικά με τη σπάτουλα την επιφάνειά μας. Δύο με 3 ημέρες αργότερα και εφόσον έχει στεγνώσει πλήρως η τσιμεντοκονία, λιένουμε προσεκτικά τις ατέλειες και εφαρμόζουμε το αστάρι και το βερνίκι της ProLat, χρησιμοποιώντας ρολό σύμφωνα με τις οδηγίες που βρίσκονται επάνω στα δοχεία. Η επάλυψη της τσιμεντοκονίας με το ειδικό βερνίκι προστατεύει πλήρως την επιφάνεια από λάδια, ρήπους ή στίγματα. Η πατητή τσιμεντοκονία της ProLat, πριν παραδοθεί, ελέγχεται ότι καλύπτει πλήρως ποιοτικά και κατασκευαστικά τις τεχνικές προδιαγραφές κάθε έργου και τελικά παραδίδεται εφόσον ικανοποιεί απόλυτα τις αρχιτεκτονικές απαιτήσεις του.